Έχεις ποτέ ονειρευτεί να μετατρέψεις ένα απλό τραπέζι σε μια διαδραστική πολυμεσική επιφάνεια? Από σήμερα, με τον προβολέα Atlantis Magic Touch, είναι δυνατό να το κάνεις αυτό. Φαντάσου να μπορείς να μετατρέψεις οποιαδήποτε επιφάνεια, όπως το θρανείο ή το γραφείο, σε ένα διαδραστικό τραπέζι αφής μέχρι 30 ίντσες. Γύρισε τον προβολέα προς τον τοίχο και δημιούργησε μια οθόνη αφής για προβολή που φτάνει μέχρι 90 ίντσες. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις τη λειτουργία παραδοσιακής προβολής για μια οθόνη μέχρι 150 ίντσες. Ο Magic Touch Projector είναι συμπαγής, ελαφρύς και φορητός, ιδανικός για κάθε περιβάλλον. Ο προβολέας διαθέτει ανάλυση Full HD και τεχνολογία προβολής DLP, έχει ενσωματωμένο υπολογιστή Android με ισχυρό επεξεργαστή Hexa-Core, 4 GB RAM και 128 GB εσωτερικής μνήμης. Χάρη στην ενσωματωμένη σύνδεση Wi-Fi, μπορείς να συνδεθείς απευθείας στο διαδίκτυο και να κατεβάσεις οποιαδήποτε εφαρμογή από το κατάστημα. Φαντάσου τους μαθητές σου να αλληλεπιδρούν με εκπαιδευτικά λογισμικά ή να βλέπουν βίντεο από το θρανείο τους. Οι μαθητές με αναπηρίες, δίγκα ΣΥΣΑ ή με προβλήματα όρασης μπορούν να συμμετέχουν στα μαθήματα χωρίς να χρειάζονται ογκώδη εργαλεία. Οι εκπαιδευτικοί έχουν τη δυνατότητα να μεταφέρουν τα μαθήματα από το κινητό τους ή από τη συσκευή της τάξης απευθείας στον προτζέκτορα, κάνοντας το εύκολο για όλους τους παρόντες. Χάρη στη ρυθμιζόμενη βάση που περιλαμβάνεται, μπορείς να τοποθετήσεις τον προτζέκτορα σε οποιοδήποτε θρανείο ή τραπέζι, διασφαλίζοντας την καλύτερη ασφάλεια. Λόγω του ελαφρού βάρους και της φορητότητάς του, μπορείς να το μεταφέρεις εύκολα από μια τάξη σε άλλη. Φαίνεται αδύνατο. Δες πώς δουλεύει. Με το Magic Touch μπορείς να κατεβάσεις οποιαδήποτε εφαρμογή Android και να έχεις πρόσβαση σε μια μεγάλη ποικιλία εκπαιδευτικού, ηχητικού και πολυμεσικού λογισμικού. Σχεδιασμένα όχι μόνο για τα μικρότερα παιδιά, αλλά και για μαθητές με διαφορετικές εκπαιδευτικές ανάγκες και μορφές αναπηρίας. Αν θέλεις να διασκεδάσεις, μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και για να παίξεις παραδοσιακά παιχνίδια και να περάσεις όμορφες στιγμές με φίλους. Η προβολή στον τοίχο είναι εντυπωσιακή. Δες πως μπορείς να αλληλεπιδράσεις έως και 90 ίντσες με το στυλό που παρέχεται. Η άμεση κοινή χρήση περιεχομένου δίνει τη δυνατότητα στους δασκάλους να μεταφέρουν το μάθημα κατευθείαν στο θρανείο του μαθητή που απαιτεί ειδική προσοχή. Χάρη στην προηγμένη τεχνολογία, είναι δυνατόν να μεταδοθούν τα περιεχόμενα στον προβολέα από ένα smartphone, από την διαδραστική οθόνη ή από τον υπολογιστή του δασκάλου. Όχι μόνο αυτό. Μπορείς επίσης να παρακολουθείς και να ελέγχεις από απόσταση το Magic Touch, ελέγχοντας το εύκολα από τη συσκευή σου. Προβολέας Atlantis Magic Touch μετατρέπει κάθε επιφάνεια σε μια μοναδική διαδραστική εμπειρία όπου κι αν βρίσκεσαι